It rained the whole day, spent at his lover's grave. Said his goodbyes to a family and friends. Packed his things in a rusted car and rode off in the rain. He came upon a church in ruin with an old man. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι μου αρέσει λοιπόν στην Κωνσταντινούπολη? Πού κρύβει τη δύναμη αυτή η πόλη? Λοιπόν, θα το πω και θα στοχίσω. Η ομορφιά αυτής της πόλης είναι οι γέφυρές της. Δεν μιλώ για τις γέφυρες του Βοσπόρου και του Κεράτιου. Και αυτές μ' αρέσουν, αλλά δεν είναι αυτό. Μιλώ για τις γέφυρες της ιστορίας, του πολιτισμού, των δύο κόσμων που συνυπήρχαν πάντα εδώ. Γιατί αυτή η πόλη και όταν μιλούσε ελληνικά ήταν και τουρκική. Και σήμερα που μιλάει τουρκικά είναι και ελληνική. Μπορεί να άλλαξαν οι πληθυσμοί, η πόλη όμως έχει ακόμη γωνιές που μαρτυρούν ότι κάποτε υπήρξε βασιλεύουσα. Μια μυρωδιά, ένα σπίτι, ένας κήπος, ένας τάφος, μια μουσική. Τα θεραπιά, για να αρχίσω να σας μιλάω συγκεκριμένα, ήταν κάποτε το ψαροχώρι των Ρωμιών. Μετά, η Ρωμαίοι και η άρχουσα τάξη της πόλης έχτισε εδώ τα εξοχικά της και έγινε έτσι το θερινό φανάρι. Τώρα πια όμως, το χειμώνα, δεν θα βρεις εδώ παρά 5-10 μετρημένους στα δάχτυλα Ρωμιούς. Μοναδικός βαρκάρης θεραπιάς. Μάλιστα. Τελευταίος, Ρωμιός. Εδώ γεννήθηκες, ε? Στα θεραπεία γεννήθηκα. Και ο πατέρας στα θεραπεία, και οι παππούδες, και οι προπαππούδες, όλοι. 680 χρόνια είμαστε στα θεραπεία. Τι την έχεις τη βάρκα, τι κάνεις? Ψαρεύω. Τσινακόπια, παλαμίδες, νουφάρια, σταυρίδια. Από αυτό ζεις δηλαδή? Ναι. Παιδιά έχεις? Η κόρη μου είναι 15 χρονών, ο γιος μου είναι 8 χρονών. Τη λένε Ανίτσα, ο γιος μου είναι Γιαννάκης, παππού το όνομα. Η γυναίκα είναι Τούρκισσα? Ναι, Ορθομανή. Και στο σπίτι τι κάνετε, το σταυρό σας ή τον Αλλάχ? Εκείνη τη θρησκεία της, εγώ τη δικιά μου τη θρησκεία. Τα παιδιά τα βάφτισες? Βέβαια. Βαφτισμένα είναι τα παιδιά. Ο πατέρας τι λέει? Λίγο από την αρχή δυσκολέψε και μετά μαλάκωσε. Τα κάνει. Άμα πήρε το εγκόνιτο στο χέρι του, άρχισε να τα αφήνει τα πανιά στο νερό. Σωστό. Πού τη γνώρισες τη γυναίκα? Τη γυναίκα στα θεραπεία, στη Βόλτα. Σε ένα χρόνο μέσα παντρευτήκαμε. Δεν σου είπανε τίποτα οι χριστιανοί γιατί παίρνεις τουρκάλα και τα λοιπά? Το είπανε και από εκείνη την πλευρά το είπανε, άμα δεν είναι πρόβλημα για μας, εμείς αγαπηθούμε ένας τον άλλον και τελείωσε. Φοράει μαντήλα η γυναίκα? Όχι. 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 Είναι σύγχρονη? Ναι, είναι σύγχρονη. Γάμο που κάνατε δηλαδή? Στην εκκλησία δεν γίνεται. Ούτε στη δικιά σου εκκλησία? Όχι. Όχι. Ούτε όχι, η μάμης? Όχι. Στο Δήμο? Στο Δήμο. Οι Ρωμοί τώρα παντρεύονται τουρκάλες, έτσι? Βέβαια. Αφού εδώ ζούμε. Όπως θέλεις και δεν θέλεις, αντικρίσε. Οι καρδιές είναι το πάνω. Να αγαπάει ένας τον άλλον. Να σέβεται ένας τον άλλον. Αυτό είναι. Καλά τα περνούμε. Εντάξει είμαστε. Όλη η παρέα μας είναι Τούρκοι, φίλοι, όλη παρέα. Στο θείο μου στην κηδεία ήταν 15 χριστιανοί, 350 άτομα Ορθομανοί, φίλοι.
φανταστήκατε? Νέα Υόρκη. Και φανταστήκατε στην πόλη, ε? Ναι, 4 χρόνια μετά. Εγώ του έδωσα το τηλέφωνο μου. Όταν πρώτο ξεκινήσαμε, ήταν τότε που ξεκινήσανε τα τουρκικά σύριαλ στην Ελλάδα. Οι δικοί σας παραξενεύτηκαν? Η δική του καθόλου. Η δική μου πολύ. Παπούτσι από τον τόπο και να είναι μπαλωμένο. Έτσι λέγανε. Τώρα βέβαια που έχουν τώρα εγγονή. Καθόλου, τώρα τον αγαπάνε πολύ. Έλα, στη δικιά μου αγκαλιά θα έρθεις. Ε, θα αλλάξεις. Αυτή είναι η Δάφνη. Ναι. Δάφνη, πώς θέλεις στα τουρκικά πες? Δέφνη, έχει 2 ονόματα η Δάφνη. Ένα ελληνικό και ένα τουρκικό. Ε. Πού πηγαίνει σχολείο? Στο Αρναούτ Κιόι. Είναι του Μποάζιτς, του Πανεπιστήμιου του Βοσπόρου. Αλλά το κτίριο είναι ελληνικό. Είναι παλιό ελληνικό, το οποίο σταμάτησε να λειτουργεί το 1954. Οπότε έχει και το ελληνικό στοιχείο. Δεν ξέρω τι θα γίνει όταν θα αρχίσει να πηγαίνει σχολείο και να διαβάζει βιβλία ιστορίας. Ναι. Αυτή είναι η δική μου η απορία. Έχει βαφτιστεί? Ναι. Ορθόδοξη δηλαδή? Στα χαρτιά, ναι. Εμείς θα τη μεγαλώσουμε και με τις 2 παραδόσεις. Και μπορεί να τις κρατήσει και τις 2. Μακάρι να τις κρατήσει και τις 2. Τι είχες στο μυαλό του όταν άκουγε Ελληνίδα, πριν σε γνωρίσει, έτσι? Ναι, ζανετιούσουν, γίναν κυσλάρ ίτσιν. Bize bilemeden önce. Şimdi aslında Türklere benziyorlar ama Türklerden daha rahat. Ότι μοιάζουν με τις Τουρκάλες, αλλά είναι πιο άνετες, πιο ανεξάρτητες, πιο μοντέρνες. O yüzden mükemmel kadınlardı. Του αρέσανε. Από πάντα. Μην μου πεις ότι δεν έχουν υπάρξει φίλες που σου λένε καλά με Τούρκο. Φίλες όχι, αλλά άσχετοι έτσι γνωστοί γνωστών. Και τι θα παντρευτείς και τι θα κάνεις παιδιά, πού θα ζήσετε? Ο έρωτας που λέγαμε. Έλα Δάφνη, πάμε. Πάμε να πάρουμε παγωτό. Παγωτό. Ποιο παγωτό σου αρέσει, το άσπρο ή το μαύρο? Σοκολάτα ή κρέμα? Βανίλια, ωραία. Τι υποθέτεις, εάν ζούσατε Θεσσαλονίκη, θα ήταν λιγότερο αποδεκτός? Πολύ λιγότερο αποδεκτός. Είμαστε πιο κλειστοί σαν κοινωνία. Δεν είμαστε τόσο συνηθισμένοι στους ξένους όσο είναι αυτοί εδώ. Και από την άλλη ήμασταν αυτοί που ήμασταν υπό την κυριαρχία τους. Έτσι λες να αλλάξουν τα πράγματα? Έχω ένα φίλο στην Αθήνα που τον πειράζει και του λέει έτσι θα πάρουμε πίσω την πόλη. Θα στείλουμε νύφες, ε? Θα στείλουμε νύφες, θα κάνουμε ελληνοτρουκάκια και θα σας πάρουμε πίσω την πόλη. Ποιος είναι ο καλύτερος σου φίλος? Ο Βασίλης. Μετά? Ο Σωτήρης. Μετά? Βανίλη. Μετά? Ζαχαρίας. Μετά? Γιώργος. Η καλύτερη σου φίλη? Ερη φίλη. Άλλη φίλη? Μαρία. Όλγα. Ελίνα. Ανδριάνα. Λιδία. Δεν έχεις δηλαδή Τούρκους φίλους? Έχω. Ναζλή. Ντεμέτς. Μπούσε. Πώς. Η αγαπημένη σου ομάδα? Μπεσίτες. Και από απέναντι? ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ. Μάλιστα. Επειδή έχουν τα ίδια χρώματα, Μπεσίτες και ΠΑΟΚ, άσπρο και μαύρο, ναι, αγαπάω πολύ τις ομάδες αυτές. Τι σχέδια έχεις? Θα προσπαθήσω να γίνω ποδοσφαιριστής.
αλλά θέλω και να σπουδάσω βιολογία ή χημεία στην Ελλάδα. Γιατί? Γνώρισε καμιά Ελληνίδα? Όχι, επειδή η Ελλάδα είναι η χώρα του χριστιανού. Και γι' αυτό... Να νιώθεις πιο άνετα, λες εκεί. Ναι. Εδώ φοβάσαι? Όχι. Αλλά δυστυχώς, σε αυτή την χώρα που κάθομαι, δεν μπορώ να τριγυρίζω με το σταυρό έξω. Και αυτό μου κάνει να λυπάμαι. Τι έχεις συμβεί, για πες μου? Πολλές φορές προβλήματα με τους Τούρκους. Δηλαδή? Ήθελαν να με δείρουν. Ήθελαν να με πάρουν το σταυρό. Πιτσιρικάδες? Όχι πιτσιρικάδες. Μεγάλους. Οι μεγάλοι. Ναι. Δικαιωμένοι. Δυστυχώς εδώ πέρα όλα τα πράγματα δεν είναι τόσο πολύ εύκολα. Μήπως είναι η γειτονιά που μένεις? Όχι η γειτονιά που μένω, αλλά η χώρα που μένω. Η χώρα που μένω δεν είναι τόσο πολύ φιλόξενη για τους Ορθόδοξους Χριστιανούς. Πηγαίνεις στην εκκλησία? Ναι, κάθε Σάββατο εσπέρας και κάθε πρωί Κυριακές. Çığlık çığlığa yar geceler, kardeşin duymaz el oğlu duyar. Υπάρχουν πάντως πολλές εκκλησίες που λειτουργούν πια εδώ στην πόλη, έτσι? Δεκάδες. Ναι, μάλιστα. Ναι. Πολλές εκκλησίες. Πολύς πρόβλημα. Ναι, παλιά υπήρχε προβλήματα, αλλά τώρα ευτυχώς το κράτος μας βοηθάει να λειτουργήσουμε πάλι τις εκκλησίες. Ναι, αλλά εσύ πού το νιώθεις αυτό το φόβο? Στην εκκλησία πηγαίνεις. Στο σχολείο πηγαίνεις. Πού το νιώθεις αυτό το φόβο? Υπάρχουν και περιοχές που έχουν πολλούς κλειστούς. Όταν λες κλειστούς? Αυτοί που κλείνονται για τη θρησκεία τους. Οι γυναίκες με μαύρα φορέματα. Δηλαδή, η πίστη τους λένε ότι να κλείνονται, να μην δείξουν τίποτα από το σώμα τους. Αυτό εννοούμε όταν είναι κλείστους. Σε έχει ενοχλήσει ποτέ κανείς από αυτούς? Παλιά μου είχαν πειράξει πολύ. Παίζαμε στο σοκάκι μας μπάλα, ποδόσφαιρο. Αρχόντουσαν. Μας ρωτούσανε αν υπάρχουν σε αυτή την περιοχή πολλοί χριστιανοί. Κάποιοι φίλοι μου που ήταν χριστιανοί έκρυβαν το σταυρό τους και το όνομά τους. Ας πούμε, αντί να πούνε Δανιήλ, έλεγα Μουσταφά. Αλλά εγώ έλεγα το κανονικό μου όνομα, Φίλιππος. Μου έλεγαν ότι εσύ πρέπει να αλλάξεις τη θρησκεία σου, να γίνεσαι μουσουλμάνος. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, με ενόχλησε. Λογικό. Δεν τους φοβάμαι. Αλλά δεν νιώθω άνετα. Τώρα το σταυρό τον έχει κρύψει? Μάλιστα. Βέβαια, οι φίλοι σου οι Τούρκοι έχουν πρόβλημα που είσαι χριστιανός? Όχι. Με τους νέους δεν έχω κανένα πρόβλημα. Παίζουμε, βγαίνουμε έξω για καφέ, μιλάμε. Αλλά οι μεγάλοι μας δημιουργούν το πρόβλημα. Και νομίζω ότι συνήθως αυτοί που δημιουργούν το πρόβλημα δεν είναι καν Κωνσταντινοπολίτες, έτσι? Μάλιστα. Έχουν έρθει από την Ανατολή. Στο φανάρι που ήταν κάποτε η αρχοντιά της πόλης θα βρεις ακόμη εγκαταλελειμμένα σπίτια. Άλλωστε, για 250 χρόνια ήταν αυτό το κέντρο της Ρωμιοσύνης. Με τα Σεπτεμβριανά του 55 έφυγαν οι πρώτοι. Μετά ήρθε ο διωγμός του 64, το Κυπριακό. Και για 2 δεκαετίες
Το φανάρι άδειαζε. Στα σπίτια των Ορθοδόξων ήρθαν φανατικοί μουσουλμάνοι από την Ανατολή. Τη δεκαετία του 80 προστέθηκαν και κυνηγημένοι Κούρδοι. Η σιδερένια πόρτα όμως ενός σχολείου δεν σφραγίστηκε ποτέ. Ποια από τις παρακάτω λέξεις είναι αντίθετη της λέξης ενδιαφέρομαι? Άκουγα. Φιλοξενώ, αδιαφορώ, περιφρονώ, υποτιμώ. Αδιαφορώ. Σίγουρος πάλι βλέπω. Σωστό, σωστό. Μπράβο, ένα χειροκρότημα στο Μάριο. Οι παλιοί κάτοικοι της πόλης είναι πάντα πρόθυμοι να σου δείξουν τον δρόμο. Και όλοι βέβαια γνωρίζουν την μεγάλη του γένους σχολή, Φενέρ Ρουμ, το αρχαιότερο εκπαιδευτικό ίδρυμα της Κωνσταντινούπολης. Το πιο παλιό ίσως ελληνόφωνο σχολείο στον κόσμο. Άνοιξε ένα χρόνο μετά την κατάληψη της πόλης από τους Οθωμανούς και δεν έκλεισε ποτέ. Το φαντάζεστε? 1454, και υπήρξαν μέρες που είχε και 500 μαθητές. Το όνομά σου? Ελένη. Ελένη. Εσύ? Σελήνη. Γιάννη. Γιάννης. Ναι. Μάριος Παλαιοκλήτης. Εσύ είσαι ο Μάριος? Έλα, Μάριος. Πολλά λόγια. Μαρία. Μαρία. Έλλη. Έβα. Έβα. Λάρα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μάθημα? Ελληνικά. Τι έμαθες αυτές τις μέρες, για πες μου. Ορθογραφία. Γραμματική, λογοτεχνία, έκθεση. Αυτά. Τι είναι το πιο ωραίο στο σχολείο σας? Ότι είναι σαν κάστρο. Κοίμηση μας πριν κύψε. Εγώ είμαι ο βασιλιάς. Ο Δημάδης λένε, ο αρχιτέκτονας, όταν σχεδίαζε την τελική μορφή αυτού του κτηρίου το 1882, είχε στο νου του έναν αετό. Μεγάλο, περήφανο, έτοιμο να πετάξει. Σήμερα, όπως και όλα τα δημόσια κτίρια της πόλης, έχει ψηλά τη σημαία της Τουρκίας. Και από κάτω, την πρωτομή του Κεμάλατα Τούρκ, του πατέρα των Τούρκων. Ποιο είναι το αγαπημένο σας παραμύθι? Το κοριτσάκι με τα σπίτα. Εμένα μου αρέσει η Σταχτοπούτα. Που έχασε το κοβάκι της? Ναι. Και πήρε το πρίγκιπα? Ναι, τον πήρε. Στα ελληνόφωνα σχολεία της πόλης φοιτούν σήμερα λιγότερα από 250 παιδιά. Στο Ζάπιο 137. Στο Ζωγράφιο 38. Στη μεγάλη του γένου σχολή 52. Α, υπάρχουν και άλλα 13 παιδιά στη Βλάγκα και στην Πρίγκιπο. Και 4 στο σχολείο της Σύμβρου που άνοιξε φέτος. Εγώ θέλω να γίνω αρχιτέκτονας. Αρχιτέκτονας σπιτιά? Ναι. Ποδοσφαιριστής τι θα γίνει από εδώ μέσα? Και οι δυο, σαν ποιον δηλαδή θα γίνει ποδοσφαιριστής? Μέση. Εσύ? Ρονάλντο. Και από εμάς είστε στην Ιταλία? Στην Τουρκία, Φενέρμπαχτσε, στην Ελλάδα, Ολυμπιακός. Και εσύ Μέση? Εγώ στην Τουρκία Φενέρμπαχτσε, στην Ελλάδα Εκάρα και στην Ισπανία Βαρχελόνη. Και εγώ στην Ελλάδα είμαι, αλλά στην Τουρκία είμαι Μπεσίκτας. Ωραία. Και τι θες να γίνεις εσύ? Μοδίστρα. Και εσύ? Οδοντίατρος. Οδοντίατρος.
Εσύ, Εφή? Εγώ θέλω να γίνω η τραγουδίστρια ή την ιατρός. Και ένα καμπέρι στην τραγουδίστρια. Είναι η Ισπανίδα, το όνομά της είναι Ματίνα Στόλες. Θέλω να μου πείτε τώρα ποια είναι η αγαπημένη σας ελληνική λέξη. Και ποια είναι η αγαπημένη σας τουρκική λέξη? Ερυνίωρο. Κελεμπέκ. Πεταλούδα. Πολύ μου αρέσει. Παίζω. Όχι νοηνίωρο. Εμένα η ζωγραφιά. Ρεσίμ. Γιατί αγαπώ να ζωγραφίσω. Εμένα μου αρέσει η θάλασσα. Εμένα το γκολ. Το γκολ. Ναι. Τουρκικά πώς λέμε γκολ? Γκολ. Γκολ. Α, εύκολη λέξη. Σε όλες τις γλώσσες γκολ είναι, ε. Ναι. Τσιτσέκ. Λουλούδι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου λουλούδι? Το τριαντάφυλλο. Μάλιστα. Και εσύ, Ελένη μου? Γκρινέκ. Χαμόγελο. Χαμόγελο. Στην Ελλάδα ποιο παιδάκι έχει πάει? Έχετε πάει, ε? Πού πας, ρε Μαρία? 5 φορές Αλεξανδρούπολη, 2 φορές Θεσσαλονίκη και 10 φορές Αθήνα. Α, τόσο πολύ. Στην Αθήνα πω επειδή είναι εκεί η γιαγιά μου. Έχεις πόσο αεροπλάνο που πας συνέχεια? Όχι. Πώς έχεις πάει τόσο πολλές φορές? Με αεροπλάνο. Με τον παπά μαζί πάμε να δούμε τη γιαγιά μου και τον θείο μου και τη θεία μου. Εγώ πηγαίνω στον θείο μου στην Αθήνα. Εγώ 2 φορές πήγα στην Αθήνα, 2 φορές στη Θεσσαλονίκη. Ποιο είναι το πιο ωραίο μέρος στην Αθήνα? Ναι, Φιλαδέλφια, επειδή είναι εκεί η ΑΕΚ. Α, εσύ, Ελένη μου? Εγώ δεν πήγα στην Αθήνα. Δεν έχεις πάει στην Αθήνα? Ναι. Τι θα κάνετε τώρα, στο διάλειμμα? Παίζετε έξω? Α, θα φάτε? Ναι. Και έχει φαγητό εδώ? Κάθε μέρα φέρνει κι άλλο παιδί και κερνάει. Α, σήμερα ποιος θα κεράσει? Εγώ. Εσύ, τι έχεις φέρει? Σάντουιτς. Σάντουιτς, α, έχει για μένα? Εγώ θέλει πολλά. Να σας ρωτήσω κάτι, σας άρεσε το σχολείο μας? Α, άρεσε πάρα πολύ το σχολείο σας. Θα ήθελα και τώρα να είχα ένα τέτοιο όμορφο μεγάλο σχολείο. Σαν κάσο. Και τα κορίτσια σαν πριγκιπές, ε. Να βγάλουμε μια φωτογραφία όλοι μαζί. Να βγάλουμε. Πού να πάμε? Εκεί. Εκεί. Λοιπόν, παιδάκια, φεύγω. Γεια σας. Κοντεύετε 100, ε? Μάλιστα. Πολύ σύντομα. Δηλαδή γεννηθήκατε... Στο 13. Πότε έχετε γενέθλια? Μάρτιο. Πάντως το αποτέλεσμα πλησιάζω το 100. Πού γεννηθήκατε? Εδώ, στην πόλη. Για μιλήστε μου για τις ομορφιές της πόλης. Οι ομορφιές στην πόλη, στο Φανάρι. Τώρα δυστυχώς όλοι διασκορπιστήκανε. Και στην πόλη ήδη δεν έμεινε ο Ρωμιοσύνη. Οι φίλες σας? Υπήρχαν. Η μόνη που έμεινα. Πώς διασκεδάζατε τότε με τις φίλες σας, τι κάνατε, τσάγια? Βέβαια, συγκεντρωνόμαστε στα σπίτια, όπως λέτε τα τσάγια. Και τι συζητάγατε τότε οι γυναίκες? Και για κεντήματα και για μαγειρική. Σε αυτά τα τσάγια δεν ερχόντουσαν τουρκάλες? Αν ήθελες να καλέσεις, γιατί όχι. Είχαμε καλούς γειτόνους. Με τους Τούρκους πώς ήταν τα πράγματα? Εμείς ήμασταν πολύ καλά. Το καλό τους είδαμε, το κακό τους δεν το είδαμε. Προσωπικά ομιλώ. Έχω μάθει τότε ότι στις εκκλησίες, ναι, ερχόντουσαν και μουσουλμάνοι πολλές φορές. Βεβαίως. Στις γιορτές και τα λοιπά. Βέβαια.
Βέβαια και ερχόντουσα. Περνούσαμε πολύ καλά. Όλο χαμογελαστή. Σταύρος σας λένε. Το ανδρός μου το όνομα έρχεται. Σταύρος ήταν ο άντρας. Μεγάλη παντρεύτηκα, 43 ετών. Α. Με προξενιά. Στην Ελλάδα ποιος θα το δει, τηλεόραση. Για να το δει και η εξαδέλφη μου. Για πέστε μου για εκείνα τα χρόνια. Είχα αυστηρούς γονείς και έτσι ελεύθερα δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Αυστηρούς γονείς, ε. Αλλά κορίτσια γυρνούσαν από εδώ από εκεί. Εσείς. Γιώκ. Δεν με αφήνανε. Τι κάνανε τα άλλα κορίτσια της ηλικίας σας. Γυρνούσαν να βρούνε σύντροφο. Στο πέρα ήμασταν, μικριώντας. Στο 55 που γέννηκαν τα Σεπτεμβριανά, πήγαμε στα Θαραπιά. Χάθηκαν περιουσίες τότε πολλές. Ναι. Στο πέρα είχε ο πατέρας μου το μαγαζί. Από τις 5 αρχινήσανε και ως τις 10 το βράδυ, 11, παίρνανε το αυτοκίνητο από το τουνέλι μέχρι το ταξίμι, δεξιά-αριστερά και σκίνανε τα υφάσματα. Τι έκανε ο πατέρας δηλαδή, τι πουλάγε. Βαλίτσες. Αυτός πουλούσε τις βαλίτσες σε αυτούς που φεύγανε. Ναι. Ο πατέρας μου είχε πολλή δουλειά τότε που φεύγανε οι Έλληνες, γιατί είχε το κατάστημά του στο πέρα και είχε χρυσές δουλειές. Έχω ακούσει ότι οι φαναριώτισσες ήτανε μεγάλες αρχόντισσες. Είχε πραγματικώς. Η αρχοντιά ήταν στο φανάρι σιγά σιγά. Διελήθη όπως παντού διελήθη. Εσείς διαλέξατε τον άντρα σας ή αυτό σας διάλεξε. Διαλογή δεν υπήρχε. Τότε ήταν τα συνοικέσια. Έχετε σπουδάσει. Τελείωσα το Ζάπιο. Πια και σε γαλλικό. Το Ζαντάρ που ήταν στο Κοντοσχάλι. Έχετε πολύ ωραίο χαμόγελο, σας το έχουν πει. Δώστε μου θάρρος. Να κάνω τα την εκατονταστηρίδα μου. Σας κούρασα. Όχι, παρακαλώ. Γιατί ανάγκη έχουμε να μιλήσουμε. Και η βουβαμάρα δεν είναι ωραίο πράγμα. Όλο τον κόσμο γύρισε. Έχετε πάει σε όλα τα μέρη, ε. Σχεδόν. Εκτός Αυστραλίας. Πανηγύρια τότε, λέει, κάνανε πολύ μεγάλα. Ναι. Ο Κουδουνάς επάνω. Ωραία πανηγύρια. Αλλά τώρα... Και φαγητά και πιωτά και όλα, ε. Γιατί ο καθής τα έψηλε στο σπίτι και τα πήγαινε. Και κέρναγε ένα στον άλλον, ε. Ναι. Γλυντούσε ο κόσμος. Τι μουσικές. Οι λατέρνες ήταν τρεις και παίζανε όλο ελληνικά. Και οι Τούρκοι μαζί. Ήτανε λιγοστοί τότε. Φίλες έχετε τώρα εδώ. Φίλοι, η διπλανή μου η κυρία, τώρα γειτόνι. Πού κάνανε βόλτες τότε οι γυναίκες, στο πέραν κυρίως. Το πέρα κυρίως, δεν είναι το τωρινό το πέρα. Τότε το πέρα όλες οι κυρίες, οι καλοντημένες, λαναβού πάνε στην εκκλησία την Παναγία και τέλος πάντων στην Αγία Τριάδα και βγαίνοντας όλες καλοντημένες, τις θαυμάζαμε όλοι. Ήτανε πολλά. Μαγαζιά ελληνικά τότε, έτσι. Πάρα πολλά. Το πέρα όλο ήταν ελληνικά. Έχει γίνει τώρα. Το ξέρω. Γιατί τώρα τελευταίως γεννήκανε και εκείνα στο ταξί. Τα μάθατε αυτά. Καλά με χειρότερα, δεν παρακολουθώ. Α, παρακολουθείτε. Βέβαια. Φεύγω, θέλετε κάτι άλλο. Όχι, εγώ ευχαριστώ. Άντε, γεια. Ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει. Εντάξει. Να με φωνάξεις στα 100 γενέθλια. Δηλαδή, πού θα αποταθούμε.
πόλης δεν ήταν έτσι όπως νομίζετε. Η πόλη ήταν πάντα και λίγο Ευρώπη. Έτσι είναι. My baby caught the train. Left me all alone. My baby caught the train. Left me all alone. She know I love her. She done me wrong. Καλά, πού πάνε τέτοια ώρα τόσα πλοιαράκια? Μερικά κάνουν το tour του Βοσπόρου για τις τουρίστες, είναι πολύ ωραίο ένα tour και πάνε σε δύο λιμάνια, σε Χαλκιδόνα και Σκούνταρη, απέναντι στην ασιατική πλευρά. Αντί να πάνε με τα μάξι, πηγαίνουν το πλοίο. Γιατί αν πέφτεις η κίνηση στις κρεμαστές γέφυρες του Βοσπόρου, χάθηκες, θα μείνεις πολλή ώρα στην κίνηση, είναι πιο εύκολο να περάσεις με το καράβι. Well, γεννημένος εδώ. Γεννημένος Κωνσταντινούπολη, από Ρωμαίο πατέρα και Αρμένισσα μητέρα. Για πες μου για τις παραδόσεις της μητέρας σου, πού διαφέρουμε? Στα φαγητά. Ποιο είναι το δικό της φαγητό και ποιο είναι το δικό μας, για πες, για να καταλάβω. Τα ντολμαδάκια ας πούμε και τα μεζεδάκια που έχουν οι Αρμενοί δεν έχει κανένα στον κόσμο, να πούμε τις αλήθειες τώρα. Για πες μου για τα σύρια. Αυτό είναι εδώ, Αυτό πίσω μας που βλέπουμε το τζαμί είναι το Σουλεϊμάνι, το μεγαλοπρεπή το τζαμί. Επειδή κάνω και ξενάγηση, έρχομαστε επαφή κάθε μέρα με τους Έλληνες. Και όταν εξηγώ την ιστορία της Κωνσταντινούπολης και τα λοιπά, με σταματάνε μια στιγμή και λένε εντάξει, αυτά θα τα μάθουμε εμείς. Πες ρε παιδί μου, τι θα είναι στα επόμενα επεισόδια, τι θα δούμε. Και εντάξει, λέω, δεν ξέρω, σουρπρίζ, να κάτσε να τα βλέπετε. Εσύ βέβαια. Έχεις μόνο τουρκική ταυτότητα, έτσι? Ναι, μόνο τουρκική. Για να έρθουμε Ελλάδα χρειαζόμαστε διαβατήριο και βίζα. Μόνο τουρκική. Τι φοβόσουν την πόλη ποτέ? Τους Τούρκους, τους δρόμους? Ποτέ μα ποτέ. Αισθάνομαι πάρα πολύ πολίτης. Μικρό παιδί μου, ο σαυρός πάντοτε ήταν στο λαιμό μου. Ποτέ δεν το έκλεισε ούτε στα πουκάμισα, γιατί μερικοί λένε γενικά στα πανεπιστήμια τώρα έχουν φόβο και κλείνουν να μην το δουν και τα λοιπά. Ποτέ, μα ποτέ δεν είχα αυτό το φόβο, δεν το αισθάνθηκα. Είναι δικιά μου πόλη δηλαδή. Την κοπέλα σου τη φυλάς στους δρόμους? Όχι. Σε μερικές περιοχές δεν μπορείς και σε Κωνσταντινούπολη. Αυτό λένε ότι το φιλί είναι απαγορευμένο. Είναι αλήθεια αυτό? Όχι απαγορευμένο, αλλά δεν θα σε κοιτάνε με καλό μάτι, να πούμε την αλήθεια. Πώς είναι την κοπέλα σου? Μελής. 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 Τα μέλη δηλαδή. Ρουκάλα φυσικά. Δεν φοράει βέβαια μαντήλα. Όχι, όχι, δεν φοράει. Φυσικά, αν φορούσα μαντήλα και να πεθάνω από τον έρωτά μου, δεν θα γινόταν η σχέση. Δεν θα είχαμε σχέση δηλαδή. Αν πάνε όλα καλά, θα παντρευτείτε, θα κάνετε παιδιά. Πώς, τι? Α, βέβαια. Θα γίνει ο γάμος μας στην εκκλησία και τα παιδιά μου θα βαπτιστούν. Α, το έχεις ξεκαθαρίσει αυτό, ε? Αυτό το έχουμε ξεκαθαρίσει. Δηλαδή, ένας Ρωμιός να μην συνεχίζει τις ρίζες του στην Κωνσταντινούπολη, να μην έχει παιδιά να πάνε στα σχολεία στα ελληνικά, για μένα είναι αδύνατο. Αυτό το κρατάς από την παράδοση. Εντάξει, εάν δεν δεχότανε, πάλι να πεθαίνω από τον έρωτά μου, δεν θα παντρευόμουν. Τώρα που μείναμε πολύ λίγοι Ρωμιοί, μετά άρχισαν οι μειχτοί γάμοι. Παραδείγματος χάρη για να πω, στην τάξη που σπουδάζω εγώ, υπάρχουν τρία παιδιά που είναι Αρμενοί και μόνο εγώ Ρώμιος. Μόνο από εκεί μπορείτε να καταλαβαίνετε το πόσοι λίγοι έχουμε μείνει δηλαδή. Υπάρχουν οικογένειες που όταν ακούνε Ρώμιο ακόμα να τριχιάζονται και υπάρχουν οικογένειες που όταν ακούνε Ρώμιο λένε καρντάσι μου, αδελφέ μου δηλαδή. Και στη Σμύρνη που είχαμε πάει, όταν ακούνε Έλληνα Ρώμιο, μερικοί πάνε να βρουν τα όπλα τους για να κυνηγήσουν και μερικοί στα σπίτια τους καλούν για να σε κάνουν τραπέζι, εξηγάνε αναμνήσεις, το ένα το άλλο, τραγούδια που έχουν μάθει ελληνικά τραγουδάνε. Ο παππούς μου είχε πάρα πολλές καλές σχέσεις με τους Τούρκους και είχε ένα γείτονα Τούρκος και πολύ φανατικός στη θρησκεία, αλλά είχαν καλές σχέσεις για να προφυλάξει το σπίτι. Λέει, βάζει μια Τούρκη σημαία στο παράθυρο και περιμένει στην πόρτα για δύο μέρες με το όπλο του. Α, ο Τούρκος. Ο Τούρκος για να. Στο σπίτι του Ρωμιού. Το σπίτι του παππού μου. Και έτσι σώζει το σπίτι μας και ακόμα μένω σε αυτό το σπίτι. Όταν είχα πρωτακούσει αυτό, ήμουν πολύ μικρός. Εντάξει, δεν καταλαβαίνεις. Μετά σιγά σιγά όταν μεγαλώνεις, καταλαβαίνεις τη σημασία, πόσοι καλοί φίλοι ήταν αυτοί οι δύο άνθρωποι. Γιατί θα το έκανα και ο παππούς μου το ίδιο.
Πόσες μέρες κράτησε? Για μένα 8. 8 μέρες, 8 νύχτες. 8 μέρες, 8 νύχτες ακριβώς. Κάθε μέρα ήμασταν εκεί. Η αστυνομία πολύ σκληρή, ε? Ναι, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή, αυτό ήταν το πρόβλημα μας. Δεν περιμέναμε τέτοια μια παρέμβαση από την αστυνομία. Είχες ξαναπάει σε διαδήλωση? Όχι, πρώτη φορά. Δηλαδή, καθόμουν στο σπίτι και πρώτη φορά ένιωσα ότι πρέπει να αλλάξουμε κάτι. Και για να αλλάξει, πρέπει να πάρω και εγώ μέρος. Το σπίτι μας είναι πολύ κοντά στο ταξί και βλέποντας την αστυνομία να ρίχνουν νερό, να χτυπάνε τους νέους, κάθε μισή ωρίτσα με παίρνει τηλέφωνο η μαμά, με ρωτούσε αν είμαι καλά ή όχι. Ήσουνε και εσύ στους δρόμους το καλοκαίρι? Κάθε μέρα. Ως αριστερός, ως οικολόγος, ως τι? Ως κάποιος που θέλει να έχει τα δικά του τα δικαιώματα. Ποιοι ήσασταν στην εξέγερση? Όλοι ήταν εκεί. Οι Ρωμοί, Αρμενέοι, ομόφυλοι, νέοι, μορφωμένοι, γέροι. Όλοι, όλοι ήταν εκεί. Σκεφτείτε να έχετε έναν πρωθυπουργό, να σας λέει το πόσα παιδιά θα γεννήσετε, αν η γυναίκα σας μπορεί να κάνει έκτρωση ή όχι, να σας πει το τι θα διαβάσετε, το τι θα δείτε στη τηλεόραση και όταν πίνετε 2 μπύρες την εβδομάδα να σας πει αλκοολικούς. Μας είχε κάνει πολύ συντηρητική τώρα στο τέλος αυτή, ε. Ναι. Λέει, θέλω μια γενιά θρησκευομένη. Ο πρόεδρος της Βουλής λέει, πρέπει πια να χωρίσουμε τις τάξεις κοπέλες και αγόρια. Δηλαδή, σκεφτείτε σε τι κατάσταση είμαστε. Στην Ανατολή ειδικά γίνονται μεγάλες περιπέτειες επειδή φίλησε ένας την κοπέλα του. Εσύ τη φιλάς την κοπέλα στον δρόμο? Ναι, γιατί όχι. Το λες με κάποιο δισταγμό? Ναι, γιατί βλέπω τα μάτια πώς με κοιτάνε. Γι' αυτό το λόγο δεν το πολύ προτιμάω. Νικήσατε ή χάσατε? Νικήσαμε γιατί? Πάρα πολλά πράγματα. Το πάρκο θα μείνει πάρκο? Θα μείνει και έμεινε. Το κερδίσαμε. Και στα άλλα, στις ελευθερίες, νιώθεις ότι υποχώρησαν οι οπισθοδρομικοί? Όχι, όμως ξέρω ότι έχω πάρα πολλούς φίλους που σκέφτονται όπως εμένα. Και εάν θα συμβεί κάτι, θα είμαστε όλοι μαζί. Δηλαδή, στο Γκέζι, όλοι νιώθαμε ότι έχει μια ψυχή το πάρκο αυτό. Και, δηλαδή, θα ζήσει μαζί μας. Εμένα κανένας δεν με κάλεσε για να πάω ταξί. Ούτε εγώ κάλεσα κανέναν. Και όταν πήγα στο πάρκο, άρχισα να βλέπω τους φίλους μου. Από το πανεπιστήμιο, από τη γειτονιά μας, από παντού. Δεν ήταν κανείς εκεί για να υποστηρίξει ένα κόμμα. Νομίζω πολλοί στο Γκέζι σκέφτονται ότι κανένα κόμμα δεν μας εκφράζει σωστά. Και αυτό ήταν που μας έκανε να κινηθούμε και να ανέβουμε στο πάρκο. Είχαμε τις δικές μας ιδέες, τις δικές μας σκέψεις, που πιστεύουμε ότι πρέπει να τα ακούσει ο Πρωθυπουργός. Το πάρκο σώθηκε? Ναι. Το καταφέραμε αυτό. Τα υπόλοιπα όμως? Έχουμε πολύ δρόμο. Πώς εμποδίζεις όμως τους συντηρητικούς να επιβάλλουν κάτι στην κοινωνία? Εγώ πιστεύω πρέπει να μιλήσουμε μεταξύ μας. Αλλιώς δεν μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημά μας. Δηλαδή εγώ να πάρω πέτρες, να ρίξω στην αστυνομία και η αστυνομία μετά να με δει. Αυτό είναι η λύση? Δεν νομίζω. Η μαντήλα είναι ο εχθρός? Δεν νομίζω, γιατί και η αγιά μου κάποτε φορούσε μαντήλα. Το πρόβλημα είναι αυτοί που επιβάλλουν στις γυναίκες να βάλουν τη μαντήλα. Έπαιξε μεγάλο ρόλο το ίντερνετ στην εξέγερση? Πάρα πολύ. Δηλαδή, όποιος φώναζε και κοιτούσε λιγάκι στο κινητό του. Και όλοι διάβαζαν το Twitter για να δούνε αν έρχεται η αστυνομία, αν έχει πει τίποτα ο Πρωθυπουργός.
Οι πιτσιρικάδες λοιπόν που την έφεραν στον φοβερό και τρομερό Ερντογάν. Τον εφέντη που προσέφερε ανάπτυξη μαζί όμως με θρησκοληψία και λαϊκισμό. Η εξουσία του φάνταζε πανίσχυρη, δεν κατάφερε όμως να ακούσει τι σκέφτονται οι νέοι στον δρόμο. Και τα κανάλια που τον υποστήριζαν, σαστισμένα τις πρώτες μέρες της εξέγερσης, έδειχναν φυσιολατρικά ντοκιμαντέρ. Ταξιδεύεις, βγαίνεις έξω? Ναι, πολύ συχνά. Και πιστεύω όλη η Τουρκία θα ταξιδέψει προς την Ευρώπη, αλλά νομίζω κάποιοι μας κρατάνε πιο πολύ στην Ανατολή. Χριστιανός. Ορθόδοξος. Ρωμιός. Ρωμιός. Καταγωγή από Αντιόχεια. Έρχεσαι στην Αθήνα? Ναι, έχω και συγγενείς εκεί. Και πώς είσαι εκεί, είσαι άνετα? Ή εδώ είσαι ο Έλληνας και εκεί είσαι ο Τούρκος? Αυτό συμβαίνει, δηλαδή γνωρίζω ότι κάποιοι σκέφτονται έτσι και εδώ και εκεί. Αλλά γενικά επειδή είμαι με τους φίλους μου και με τους συγγενείς μου, νιώθω πιο ασφαλής. Δεν έχω αυτό το πρόβλημα. Σε ευχαριστώ, Ρούντι. Εγώ ευχαριστώ. Το Ρούντι, επίτρεψέ μου, δεν είναι και πολύ ορθόδοξο όνομα, έτσι? Το Ρούντι είναι γερμανικό όνομα. Της μαμάς της άρεσε πάρα πολύ ένας Γερμανός ηθοποιός και το πήρα από εκεί. Τα αδέρφια μου έχουν κανονικά ελληνικά ονόματα. Υπάρχουν δύο πόλεις, η ευρωπαϊκή και η ασιατική. Δεν εννοώ γεωγραφικά. Κατάλαβα. Σαν κουλτούρα, λέω. Υπάρχει και υπάρχει μεγάλη διαφορά. Η θρησκεία είναι αυτή που έχει τη διαχωριστική γραμμή. Νομίζω η αιτία είναι η θρησκεία. Γιάννη, σε ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ έγιναν όλα, έτσι. Εδώ είναι η καρδιά. 6 μήνες ακριβώς πριν ξεκίνησε η μεγάλη επανάσταση των Τούρκων. Το πάρκο είναι από εδώ. Το πάρκο είναι αυτό. Και η πλατεία ταξί είναι από εδώ. Από εδώ, από εκεί. Έρχεσαι λοιπόν από την πρώτη και όλα στιγμή εδώ. Ε? Ναι. Και ποιους βλέπεις, δηλαδή δώσε μου ένα προφίλ αυτών που διαδηλώναν εδώ. Νέοι. Νέοι. Μόνο νέοι. Νέα, χαμογελαστά, δυτικού τύπου πρόσωπα. Μάλιστα. Ο σύγχρονος Τούρκος δηλαδή. Ακριβώς. Σύγχρονα παιδιά που χειρίζονται τα social media, επιμένω στα social media, γιατί αυτό ήταν η επανάσταση του social media για την Τουρκία. Ναι. Ποτέ δεν κατάλαβα όμως γιατί ο Ερντογάν της ανάπτυξης άρχισε να ασχολείται με το αν φιλιέται ο κόσμος στους δρόμους, εάν πίνει μια μπύρα το Σαββατοκύριακο, εάν τα κορίτσια φοράνε μαντήλα. Τι ξύπνησε μέσα του? Εγώ πιστεύω ότι έτσι ήταν πάντα. Ήταν ένας συντηρητικός, λαϊκός άνθρωπος, ο οποίος είχε την τύχη να ανέβει σε αυτό το θρόνο και φαίνεται ότι τόσων χρόνων η ηγεμονία χαλάει τον άνθρωπο. Οι φοιτητές ήταν εδώ, οι Αρμένοι ήταν εδώ, οι Εβραίοι. Εδώ. Εδώ. Οι Ρωμιοί. Λιγότερο εδώ. Γιατί? Είναι αυτό ότι έχουν αυτό το μειονοτικό φόβο. Έχουν φάει χαστούκια. Πάρα πολλά. Έχουν χάσει πολλά. Δεν θα ξεχάσω μια Ρωμιά γνωστή, μια κυρία γύρω στα 60, η οποία ήξερε ότι ερχόμουν εδώ και κάθε μέρα κινηματογραφούσε, κάνοντας ένα ντοκιμαντέρ. Μου έλεγε πάντα, τι θέλεις και μπλέκεσαι εσύ, δεν είναι πράγματα για μας, και εννοούσε αυτούς. Δίπλα στην πλατεία Ταξίμ δεσπόζει η Αγία Τριάδα. Ο Πρωθυπουργός πρότεινε να χτιστεί και θα χτιστεί ένα μεγάλο τζαμί ακριβώς δίπλα.
δεν πρότεινε να κατεδαφίσουν την Αγία Τριάδα. Πρότεινε να χτιστεί ένα τζαμί δίπλα στην Αγία Τριάδα και με αυτόν τον τρόπο αναδεικνύεται και η Αγία Τριάδα. Δηλαδή, ένας θρησκευόμενος πρωθυπουργός, στην προσπάθειά του να βοηθήσει τη δική του θρησκεία, βοηθάει τελικά και τις άλλες θρησκείες. Έτσι είναι. Πάμε. Έκανες τα δύνατα δυνατά για να γίνεις δάσκαλος εδώ, στη Μεγάλη του Γένου Σχολή. Ναι. Δεν υπάρχει άλλο σχολείο σαν τη Μεγάλη του Γένου Σχολή. Δηλαδή, αυτό που το όνομά της, αυτό που ο συμβολισμός της φέρει, έτσι, είναι το πιο παλιό ελληνικό σχολείο στον κόσμο. Δεν είναι λίγο αυτό το πράγμα. Και όταν φτάνεις εδώ και βλέπεις το τεράστιο κόκκινο κτίριο. Όταν φτάνεις εδώ, λοιπόν, θα σου πω κάτι, δεν ξέρω αν θα το πιστέψεις. Είχαν πιάσει τα κλάματα, δηλαδή. Ήταν απίστευτα συγκινητικό. Ήταν μια μαγική στιγμή, δεν την ξεχάσω. Και τους κάνεις ελληνικά. Τους κάνω ελληνικά, ναι. Και η ιστορία και η γεωγραφία κάνουν στα τουρκικά. Κάθε κράτος θέλει να δώσει τη δική του εκδοχή της ιστορίας στους πολίτες του. Και τα παιδιά που έρχονται εδώ πέρα είναι πολύ στο τουρκικό κράτος. Το ίδιο κάνουμε και εμείς τα παιδιά της μειονότητας στη Θράκη. Δεν θα καταφέρουμε ποτέ να έχουμε κοινά βιβλία ιστορίας, όπως κάνανε οι Γάλλοι με τους Γερμανούς. Είναι δύσκολο, ελπίζω. Γίνονται προσπάθειες, υπάρχουν επιτροπές, υπάρχουν άνθρωποι με διάθεση, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι και δυνάμεις οι οποίες λειτουργούν τελείως κεντρόφιλα. Τι σκεφτόσουν την πρώτη μέρα που ήρθες εδώ, στη Μεγάλη του Γένου Σχολή? Είχε μεγάλη ανηφόρα. Μεγάλη ανηφόρα, απίστευτη. Είχα αγωνία, ήθελα να έρθω. Πώς αντιμετωπίζουν οι Τούρκοι φίλοι σου το ότι πηγαίνεις στη Μεγάλη του Γένου Σχολή? Ξέρουν το κτίριο και το βλέπουν πολύ μαγικό. Σκέφτονται μήπως είναι εδώ κάπου ο Χάρι Πότερ? Ναι, σαν Χάρι Πότερ, ναι. Για πες μου για τα παιδιά. Είναι τα φοβισμένα παιδιά μιας ταλαιπωρημένης μειονότητας? Όχι, δεν είναι, δεν είναι. Και όπως έλεγε το κείμενο στο τέλειο που κάναμε πριν, τα παιδιά, οι νέοι δεν έχουν φόβο. Και καλό είναι εμείς να μην τους τον εμφυσίσουμε και να μην τον μεταφέρουμε. Μεγάλη πρόκληση για μας είναι να κάνουμε αυτά τα παιδιά να συνειδητοποιήσουν ταυτότητά τους, να αποδεχτούν τη διαφορετικότητα που έχουν μέσα σε μια πλειοψηφική διαφορετική κοινωνία και να νιώθουν καλά με αυτό το πράγμα. Ναι. Και αυτό νομίζω ότι πρέπει σε μεγάλο βαθμό το έχουμε πετύχει. Και σαν Τούρκους πολίτες και σαν Ρωμιούς. Ναι, ακριβώς. Να τους δώσουμε να καταλάβουν την κληρονομία την οποία σέρνουν, έχουν πίσω τους. Το τι σημαίνει να είσαι Ρωμιός στην πόλη. Τι σημαίνει να είσαι Ρωμιός στην πόλη? Σημαίνει ότι ζεις σε μια πόλη που ήταν για αιώνες το κέντρο του ελληνικού κόσμου, σε μια πόλη που είναι το κέντρο της Ορθοδοξίας, το Οικουμενικό Πατριαρχείο, σε μια πόλη που μιλούνται τα ελληνικά από τον 7ο αιώνα π.Χ. μέχρι σήμερα. Στο Πατριαρχείο ξέρουν ότι τα βράδια τραγουδάς απαγορευμένα ρεμπέτικα. Όλοι οι ψάλτες τραγουδάνε. Δεν υπάρχει ψάλτης που να μην αγαπάει το τραγούδι, να μην αγαπάει το ρεμπέτικο, να μην αγαπάει το λαϊκό, το δημοτικό. Είναι συνυφασμένα πράγματα. Το ένα είναι προέκταση του άλλου. Ο Βόσπορος. Ο Βόσπορος, λένε, ακούει τα πάντα. Τον θόρυβο που κάνουν τα αυτοκίνητα στις γέφυρες, το σφυρί των εργατών, τις φωνές των ψαράδων, τα κλάματα και τις χαρές των αιώνων. Ρωμιά. Και θα κάνεις παιδιά? Ρώμιος. Ναι. Θα μείνεις εδώ? Μάλλον, ναι. Είναι το μέρος που γεννήθηκα, είναι η οικογένειά μου, οι φίλοι μου.
Θα μπορούσε να παντρευτεί έναν Τούρκο. Δεν ξέρω. Πώς θα φέρνει η αγάπη, ε? Ναι, δεν ξέρω. Οι δικοί σου δεν θα θέλανε πάντως. Ναι. Θέλουν να έχω παιδιά σαν εγώ. Ρωμιά θα πάρεις. Ό,τι μας δείξει ο Θεός. Αρμένισσα. Αν θέλει. Ο Θεός ή Αρμένισσα. Ο Θεός. Εβραία. Γιατί όχι. Τουρκάλα. Δύσκολα. Αλλά αν είναι μια τουρκάλα που έχει ανοιχτό μυαλό, γιατί όχι. Έχει ωραίες τουρκάλες, έτσι. Μάλιστα. Ναι. Είναι αλήθεια αυτό που λένε ότι γενικά έχεις ένα φόβο να κυκλοφορείς χεράκι-χεράκι με τον φίλο σου σε αυτή την πόλη. Δυστυχώς δεν μπορείς. Οι φίλες σου, οι τουρκάλες, φυλάγονται. Όχι. Οι νέοι είναι σαν και εμάς, αλλά οι μεγάλοι είναι το πρόβλημα. Τα γερασμένα μυαλά, ε. Ναι. Δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω τι τους ενοχλεί. Κάτι έχουνε. Στην Αθήνα έρχεσαι. Ναι, το καλοκαίρι ήρθα. Πήγα κατασκήνωση, μ' άρεσε πολύ. Μοιάζουμε, λες. Οι δύο πόλεις. Όχι. Η Αθήνα είναι πιο όμορφη. Οι τουρκάλες φίλες σου θα έπαιρναν χριστιανό. Δεν τις έχω ρωτήσει. Αλλά οι νέοι σήμερα δεν είναι όπως παλιοί. Είναι πιο ελεύθεροι. Φοβάσαι καθόλου στην πόλη. Από τι? Δηλαδή, κρύβεις τους Ορθόδοξους, τους Ρωμιά κτλ. Κάποτε αναγκάζομαι να κάνω αυτό. Πότε? Όταν υπάρχουν πολλοί Τούρκοι τριγύρω, που είναι πιστοί. Σε φοβίζουν λίγο οι μαντήλες, ε? Ναι, αυτές. Εις προετοίμασεν ο Θεός, είναι ένα της περιπατήσομεν. Ο ρεμπέτης της πόλης. Δεν ξέρω αν είμαι ρεμπέτης. Ήταν άλλες εποχές. Τώρα εμείς ούτε καν να τις, δεν μπορούμε να τις διανοηθούμε. Απλά, ίσως κρατάμε μία ρίζα η οποία μας τραβάει προς τα εκεί. Εσύ είσαι της Ανατολής. Είμαι. Και όχι της Δύσης. Είμαστε Ανατολίτες. Είμαστε Μικρασιάτες, είμαστε από την Ιωνία. Δεν χρειάζεται να ανήκουμε παντού. Πρέπει να είσαι κάπου για να ανήκεις παντού. Όχι να είσαι παντού για να ανήκεις κάπου. Μπράβο, φίλε. Άνοιξε, γιατί δεν αντέχω. Φτάνει πια, φτάνει πια, να με τυραννάς. Μια ζωή, φεύγαμε. Εγώ βλέπω τους γονείς μου τώρα, θυμάμαι τα παιδικά μου χρόνια. Αυτοί οι άνθρωποι δεν χαρήκαν τίποτα. Δηλαδή, εμείς, εγώ τουλάχιστον σπούδασα στην Ελλάδα, ταξιδεύουμε. Εγώ τραγουδάω ελληνικά στην Τουρκία. Δηλαδή, πριν 10-20 χρόνια ήταν αδιανόητο αυτό. Μπορείς να σου τραγουδώ. Η καρδιά μου φλόγες βγάζει. Μα δεν βγαίνεις να... Εσύ γιατί έμενες εδώ? Γιατί εδώ ανήκω. Το προσπάθησα. Στην Ελλάδα προσπάθησα να μείνω εκεί, δεν μπόρεσα. Το νεράκι της πόλης μας έφερε πίσω. Ακόμα και το νερό. Δεν μπορούσα να πιω το μαραθώνα, ρε παιδιά. Δεν κατέβαινε, πώς θα το κάνω. Ειλικρινά σας το λέω αυτό. Το λέω και δεν με πιστεύουνε. Με περνάνε για τρελό. Αλλά ακόμα και η γεύση του νερού για μένα ήταν θέμα. Δεν ξέρω, είμαστε δηλητηριασμένοι. Οι πολίτες. Ναι.
Εγώ είμαι ακόμα χειρότερη, γιατί εγώ είμαι και ίμβριος, είμαι και νησιώτης και πολίτης. Και πήρες και τουρκάλα. Και πήρα και τουρκάλα. Τη γυναίκα σου πώς τη γνώρισες? Γνωριστήκαμε επί σκηνής. Χορεύαμε, ας πούμε, ένα ζεμπέκικο, ένα χασαποσέρβικο, κάτι, ό,τι μας ερχότανε. Και βλέπω μια κοπέλα κάτω από το πάλκο να χορεύει μόνη της. Και κατεβαίνω, βγαίνω από το χέρι και την αναβάζω στη σκηνή. Δεν μπορώ να ξεχάσω το βλέμμα της Πελίν. Τι δουλειά έχω εγώ, ποιος είναι αυτός, τι κάνουμε τώρα. Και το 2006 παντρευτήκαμε. Το γράψανε εδώ, έγινε σούσουρο. Το Χουριέτ το έκανε σελίδα ολόκληρη. Με βρήκαν από την Άγκυρα, θέλανε να το κάνουν ταινία. Έχασες. Θα έχεις γίνει τουρκικό σύριαλ τώρα. Αμάν. Μόνο αυτό μας λείπει. Να δώσουμε και ένα τίτλο. Ο Ρεμπέτης και η... Πελίν. Πολιτικούς δολμάδες με μπόλικο, κρομίδι, άνηθο, δυόσμο και λεμόνι. Αυτοί είναι πάλι δολμάδες με κουκουνάρια, σταπίδες, γεμισμένες μέσα σε ξερές μελιτζάνες και με ρόδι. Τους συνηθίζουν στην Αντιόχεια. Ξέρεις τι με πληγώνει, Σταύρε? Είναι ότι τώρα που χαθήκαμε μας νοσταλγούν. Έλατε όμως που το ποτάμι κύλησε και δεν ξαναγυρίζει πίσω. Αυτό είναι σελινόριζα και το κάναμε με ένα είδος που το κάνανε στην Οθωμανική αυλή. Αυτές είναι οι μελιτζάνες, οι μάμπαϊλντι, οι οποίες είναι καμωμένες με μωρά μελιτζανάκια και μπόλικο κρομίδι, σκόρδο, ντομάτα, πιπερίτσα, όλα χνηστά. Ο τίτλος μας δεν είναι «Η τελευταία ρωμιή της πόλης». Η πόλη έχει τη δύναμη να ξαναγεννήσει ρωμιούς και την κρύβει μέσα της τη δύναμη. Γιατί ο σπόρος εδώ είναι. Από εδώ έφυγε ο σπόρος, όπου και αν πήγε. Ο μοναδικός Ρωμιός ταβερνιάρης σήμερα, ε? Δυστυχώς έτσι είναι. Ήβριος. Ήβριος. Εμείς την πατρίδα την αγαπούμε. Το μαγαζί εδώ γεμίζει με Ρωμιούς ή με Τούρκους? Τούρκοι. Ο Τούρκος ο πελάτης είναι πολύ καλός. Οι Τούρκοι και οι Έλληνες είμαστε οι δύο διαφορετικές όψεις του ιδίου νομίσματος. Τόσο μοιάζουμε και τόσο διαφέρουμε. Πόσο χρόνο είσαι? 93. Να τα κατοστήσεις. Μόνο. Πόσο λίγος με δίνεις, ρε παιδί. Πόσο να πούμε? Τι λέω. 130. 130, τουλάχιστον 110 πέσουμε, παιδί. Αδειά μας. Επιστρέφοντας στο ταξίμ για την τελευταία βόλτα, χάνομαι πάλι ανάμεσα σε γριές με φερετζέδες και μακιγιαρισμένα κορίτσια. Λίγο πριν, από το πύργο του Γαλατά, είχα προσπαθήσει να μετρήσω τα τζαμιά. 10, 11, 12. Τα τελευταία 20 χρόνια προστέθηκαν στη Τουρκία σχεδόν 20.000 τζαμιά. Στο πέραν όμως γιορτάζουν τα Χριστούγεννα. When we're out together, dancing cheek to cheek. Οι νέοι Τούρκοι είναι αισιόδοξοι ότι οι φανατικοί δεν θα γυρίσουν πίσω το ρολόι αυτής της πόλης. Μαζί τους και οι 1.900 εναπομείναντες Ρωμιοί. Καλό σας ξημέρωμα. Λοιπόν, ποιος θέλει μπύρα, ποιος θέλει κρασί, ποιος θέλει ούζο. Τελειώσαμε. Oh, I love to go out fishing in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek. Dance with me,
I want my arm about you. The charm about you will carry me through to heaven. Man.